Γεια σας. Εκπληκτικό το σημερινό σχέδιο και σχετικά εύκολο. Θα ξεκινήσω κατευθείαν να σας το πλέκω, αφού πρώτα σας πω τι νήμα θα χρησιμοποιήσω. Είναι το Alizé Ancora Star και ένα βελονάκι 3,5 νούμερο. Λοιπόν, πάμε να πλέξουμε από την αρχή. Κλείνουμε ένα κύκλο με 5 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5. Σηκώνω 3 αλυσίδες. 1, 2, 3. Και κάνω 2 ποδαράκια. Βγάζω το 1, τα 2 και όλο μαζί. Έτσι πλέκω τα ποδαράκια στις άκρες μου. Ένα, 2, 3 τα αλυσιδάκια μου. Και άλλα 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Σόλομον. 1 και 1, 2. Και κάνω τα άλλα κρυανά μου. Ένα ποδαράκι, 2, 3. 3 αλυσιδάκια. 1, 2, 3. Και ξανά 3 ποδαράκια και αλλάζουμε σειρά. Γυρίζουμε σειρά ανεβαίνοντας με 1, 2, 3, 4, 5. Και κάνουμε ακριβώς τα ίδια. 1, 2, 3. 3 αλυσίδες και άλλα 3. 1, 2, 3. Σόλομον. Σε αυτό εδώ το σημείο θα κάνω ένα παφ βάζοντας το βελονάκι μου στο κενό, στο κέντρο, 5 φορές. Θα πάρω κλωστή, 1, 2, 3, 4, 5. Θα τραβήσω και θα κλείσω. 3 αλυσίδες. 1, 2, 3. Και πάλι εδώ στο ίδιο σημείο θα κάνω άλλο ένα παφ. 1, 2, 3, 4, 5. Θα τραβήσω και θα κλείσω. Σόλομον. Και πάμε να κάνουμε τις άκρες μας. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Γυρίζουμε σειρά. Ανεβαίνουμε με 5 αλυσίδες. Και κάνουμε τις άκρες μας. 1, 2, 3. Η παγετούλα μας μπερδεύει κάποιες φορές. Λοιπόν, κάνουμε 3 αλυσίδες. 1, 2, 3 και κάνουμε πάλι 3 ποδαράκια. 1, 2, 3 και άλλο ένα 3. Σόλομον. Σε αυτό το σημείο εδώ στο κενό θα μπούμε 4 φορές φτιάχνοντας 4 παφ. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5.
τραβάμε και θηλιάζουμε. Πάμε, 3 αλυσίδες, 1, 2, 3. Ξανά, κάνουμε το δεύτερο puff, 1, 2, 3, 4, 5. Τραβάμε και κλείνουμε. 3 αλυσίδες, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Τραβάμε και κλείνουμε. Και άλλη μία, είπαμε 4 puff, κάναμε τα 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Τραβάμε και κλείνουμε. Σόλομον και πάμε για την άκρη μας. Εδώ. Κάνουμε κλασικά 3 μονά ποδαράκια, 3 αλυσιδάκια και ξανά άλλα 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Και να γυρίσουμε σειρά. Ένα, 2, 3, 4, 5. Να το δούμε λίγο. Αλλάζουμε σειρά και ανεβαίνουμε. Ας κάνουμε την άκρη μας. Ένα, 2, 3 τα αλυσιδάκια μας. Λοιπόν, Σόλομον. Εδώ, στο πρώτο κενό, θα κάνουμε ένα puff. 1, 2, 3, 4, 5. Θα κάνουμε 3 αλυσίδες. Και θα κάνουμε κι άλλο ένα στο ίδιο σημείο. 1, 2, 3, 4, 5. Θα κάνουμε 3 αλυσιδάκια. 1, 2, 3. Και θα μπούμε εδώ, στο δεύτερο κενό. Θα τραβήξουμε την κλωστή και θα την κλείσουμε. Ξανά. 1, 2, 3. Οι αλυσίδες μας. Και πάμε εδώ πλέον να κάνουμε 1, 2 puff. 1, 2, 3, 4, 5. Τραβάμε, κλείνουμε. 1, 2, 3 και ξανά. Φεύγουμε με Σόλομον. Και κάνουμε την άκρη μας. 3 ποδαράκια, 3 αλυσίδες και ξανά πάλι άλλα 3 ποδαράκια. Ένα, 2, 3, 4, 5. Αλλάζοντας σειρά. Να το δούμε λίγο. Ουσιαστικά το σχέδιο έχει ολοκληρωθεί. Αυτό που θα κάνω τώρα είναι να ξεκινήσω δεύτερο κουκουνάρι, αν το ονομάσουμε κουκουναράκι αυτό, ένα από εδώ και ένα από εκεί. Πώς ξεκινάμε? 1, 2 Σόλομον. Άρα κάνουμε 1, 2, 3 puff, 1, 2, 3 puff και κάνουμε 1, 2 Σόλομον για να ρίξουμε το επόμενο. Για να το δούμε λίγο πάλι. Ας κάνουμε την άκρη μας. 1, 2, 3. Κάνουμε 2 Σόλομον.
1, 2. Και μπαίνουμε εδώ, στο κενό ανάμεσα στα δύο παύ. Λοιπόν, κάνουμε 3 αλυσίδες. 1, 2, 3. Στο αμέσως επόμενο κενό. Ξανά. 1, 2, 3. Στο αμέσως επόμενο κενό. 1, 2, 3. Στο αμέσως επόμενο κενό. Δύο Σόλομον από εδώ. Προς το τέλος. Δεξιά και αριστερά. Κάνουμε την άκρη μας για να γυρίσουμε σειρά. Ένα, 2, 3. Να γυρίσουμε σειρά και να ανέβουμε με 5 αλυσίδες. Ξανά την άκρη μας. 1, 2, 3, 4 και άλλο ένα 5. Την άκρη μας. Τις 3 αλυσίδες και ξανά εδώ 3 ποδαράκια και να το δούμε λίγο. Κάναμε 2 Σόλομον, 2 Σόλομον, άρα είμαστε εδώ. Εδώ θα κάνουμε ένα παύ, 3 αλυσίδες και άλλο ένα παύ. Μπερδεύτηκε, αλλά δεν πειράζει. Για να σας το δείξω μόνο. Μπαίνουμε εδώ και κάνουμε ένα παύ. 1, 2, 3, 4, 5. 3 αλυσίδες. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Και μπαίνουμε εδώ, σε αυτό το κενό. Θα φύγουμε με Σόλομον και θα μπούμε εδώ. Θα κάνουμε 3 αλυσίδες. 1, 2, 3. Εδώ. 1, 2, 3 και εδώ. Και θα φύγουμε με Σόλομον. Ουσιαστικά εδώ θα γίνει κάτι σαν πυραμίδα. Θα κάνουμε 1, 2, 3 τα κενά μας. 1, 2. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3 και ξανά στο ίδιο σημείο. Ξεκινάμε πάλι από την αρχή. Σόλομον. Και πάμε να κάνουμε την άκρη και να το δούμε λίγο. Ένα, 2, 3. Να γυρίσουμε σειρά. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ. Να κάνουμε την άκρη μας. Ένα, 2, 3.
να κάνουμε μία Solomon και να δούμε που είμαστε. Ένα, δύο. Είμαστε εδώ. Τώρα κάνουμε αυτή τη σειρά. Δηλαδή εδώ σε αυτό το σημείο θα κάνουμε 1, 2, 3, 4 παφ που ενώνονται με 3 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5. Ενώνονται μεταξύ τους με 3 αλυσίδες. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Να το δούμε λίγο. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Λοιπόν, και η πυραμίδα μας, το κουκουναράκι που λέμε, είχαμε 1, 2, 3 κενά, 1, 2, τώρα θα κάνουμε μόνο ένα. Θα κάνουμε Solomon, θα μπούμε εδώ, 1, 2, 3 και από εδώ. Θα φύγουμε με Solomon και θα πάμε να κάνουμε εδώ άλλα 4. 1, 2, 3, 4, 5. 3 αλυσίδες. 1, 2, 3, ξανά. 1, 2, 3, ξανά. Ας το κρύψω αυτό που μου έχει μπλεχτεί η κλωστή μου. Ωραία. Και φεύγουμε με Solomon. Ας κάνουμε την άκρη μας. Και γυρίζουμε σειρά. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Solomon και να το δούμε λίγο. Είμαστε εδώ, σε αυτή τη σειρά. Θα κάνουμε δηλαδή εδώ 2 παφ. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Θα μπούμε εδώ και θα κάνουμε ένα άριχτο. Και ξανά. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Και ξανά πάλι. Να το δούμε λίγο. Θα κάνουμε μία Solomon και απλά θα μπούμε στην τελευταία κενή τρυπούλα εδώ πάνω. Θα κάνουμε ξανά Solomon και θα μπούμε εδώ, ανάμεσα στα δύο. 5,
1, 2, 3. Ένα, 2, 3. Μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα άριχτο. 1, 2, 3. Το παύ. 1, 2, 3. Σόλομον και η άκρη μας. Ένα, 2, 3 και να γυρίσουμε σειρά. Ένα, 2, 3, 4, 5. Να το δούμε λίγο. Ένα, 2, 3. 1, 2, 3. Τώρα πλέον κάνουμε τα 2 Σόλομον. Ξεκινάμε πάλι από την αρχή. 1, 2, 3. Ένα Σόλομον, 2. Και μπαίνουμε εδώ μέσα με άριχτο και ξεκινάμε. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Έχουμε τελειώσει. 1, 2, 3. Σόλομον. 1, 2 και μπαίνουμε εδώ. Το σχέδιο έχει τελειώσει. Ξεκινάμε πάλι από την αρχή, δηλαδή από εδώ. Εδώ. Θέλω μόνο να σας δείξω ότι το νηματάκι μου είναι το Alize Golden Star και το βελονάκι μου είναι το 3,5 νούμερο. Θέλω να σας δείξω πλεγμένο κάτι, επειδή μου το ζητάτε πάρα πολλές κυρίες. Αυτό είναι πλεγμένο με το 3,5 νούμερο βελονάκι. Αυτό εδώ όμως είναι πλεγμένο με το βελονάκι που έχω χρησιμοποιήσει στο προηγούμενο βίντεο, το μεταλλικό, το tulip που λέει 1 και 1,9. Το πόσο ψηλό δείχνει το σχέδιο στην αλλαγή που κάνουμε στο βελονάκι μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι μου. Έρχονται καινούργια σχέδια. Να είστε καλά. Γεια σας.